Γεια σας, είμαι Στερόπη και βρισκόμαστε σήμερα εδώ με το Λαμία Έξοδος, στον υπέροχο χώρο του Mist Coffee Bar Music, το οποίο μας φιλοξενεί για να υποδεχθούμε τον Στέλιο Μαγαλιό, την ιδιαίτερη φωνή των Sober and Sound Park, ο οποίος συμμετείχε στο talent show του Antenna The Voice, ο οποίος έγινε και από εκεί γνωστός και ιδιαίτερα αγαπητός στο ευρύ κοινό. Καλησπέρα, Στέλιο. Καλησπέρα σε όλους. Πώς είσαι? Γύρω στον 70 με λαχνινές μου στα μάτια. Μάλιστα. Έχεις ξανάρθει? Αν δεν ρώτησες γι' αυτό, τι κάνω, μια χαρά είναι. Πάρα πολύ ωραία. Έχεις ξανάρθει στη Λαμία? Για live όχι, πρώτη φορά. Για live όχι. Περαστικός γενικότερα για να δω την πόλη, ας πούμε, και τις ομορφιές της, ναι, αρκετές φορές. Πάρα πολύ ωραία. Κατάγεσαι από Οξία Καρδίτσας, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, έχεις κάνει μελέτη. Βεβαίως, τα πάντα. Τώρα μένεις μόνιμα? Μόνιμα στην Κεφαλονιά. Στην Κεφαλονιά. Πώς σε βολεύει αυτό με τα live σου, τη δουλειά σου που είναι Αθήνα? Είναι πάρα πολύ απλό. Παίρνεις οδηπορικά. Α, μάλιστα. Πάρα πολύ ωραία. Από τη στιγμή που υπάρχουν αεροπλάνα, υπάρχουν και δύο, εντάξει, κινείται εδώ. Ναι, καταλαβαίνω. Απλά εννοώ, ξέρεις, με την μπάντα, τις πρόβες που θέλετε να κάνετε, θες να είσαι πιο κοντά συνέχεια στην Αθήνα και όλα Κοίταξε, αυτά. ούτως ή άλλως το θέμα των προβών έχει τελειώσει από καιρό. Δηλαδή, το πρόγραμμα που παρουσιάζουμε τώρα είναι ένα πρόγραμμα που παρουσιάζουμε από το καλοκαίρι. Α, είναι έτοιμο, ναι. Πιο πολύ κατεβαίνουμε μόνο για τη δισκογραφία. Γιατί ο δίσκος που θα κυκλοφορήσει το 2015 υπογραφείται τώρα. Δηλαδή, ουσιαστικά το πήγαινε μας πιο πολύ είναι αυτό. Σε γνωρίσαμε μέσω του Voice, όπου ξεχώρισες από τις Blind Auditions, όπου γυρίσαν μαγεμένοι και οι 4 κριτές. Να είναι καλά τα παιδιά. Και έγινε μάχη συγκεκριμένα για το ποιος θα σε πάρει στην ομάδα του. Ο Ρέμος, αν θυμάμαι καλά, μέχρι και δράμ σηκώθηκε να συνοδεύσει και έπαιξε. Αλλά τελικά εσύ επέλεξες την ομάδα της Δέσποινας. Ναι. Τι αποκόμισες από την ίδια τη Δέσποινα και γενικότερα από το The Voice? Εντάξει, κοίταξε. Καταρχάς, επί προσωπικού, επειδή η Δέσποινα είναι ένας καταπληκτικός άνθρωπος. Εντάξει, γνωριστήκαμε μέσα στα πλαίσια ενός show, ενός παιχνιδιού, ας πούμε. Δεν το λέω reality γιατί δεν ήταν. Θεωρώ ότι αποκόμισα, ότι κέρδισα κυρίως φίλους από εκεί. Τώρα όσο αφορά το Voice σαν Voice, το Voice μας έδωσε μια αναγνωρισιμότητα που αν εμείς την εκμεταλλευτούμε σωστά, θα προχωρήσεις. Και ουσιαστικά κακά τα ψέματα τώρα, να λέμε τα πράγματα όπως έχουν, από τη στιγμή που βγήκαμε από το Voice, ξεκινάς από το 0. Ναι, πάλι. Το ότι ήσουν στην τηλεόραση για λίγους μήνες και σε είδανε, πάει. Αυτό τελειώνει. Μάλιστα. Άμα μπορέσεις και το κρατήσεις, το κρατάς. Μέχρι στιγμής το ξεπερνάμε, μια χαρά μας πάει. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Όσον αφορά την αποχώρησή σου, πώς ένιωσες? Θεώρησες ότι αδικήθηκες, ότι θέλεις να μείνεις λίγο παραπάνω, ή είπες, ξέρω εγώ, με τον εαυτό σου, οκ, δεν πειράζει, κρατάω ό,τι πήγε μέχρι εδώ και συνεχίζω μόνος μου από εκεί και πέρα? Κοίταξε. Εγώ ούτως ή άλλως δεν είχα σκοπό να το πάω τόσο μακριά στο παιχνίδι. Το ότι πήγα μέχρι εκεί και μου πήγε καλά γενικότερα ήταν ευχάριστο, με βοήθησε. Μου έδωσε τα φόντα για να βοηθήσω εγώ τον εαυτό μου. Γιατί υπάρχει διαφορά σε αυτό. Όχι, δεν αισθάνθηκε καμία πικρία. Ούτως ή άλλως ο χώρος ο δικός μου, ο χώρος που εκπροσωπώ εγώ, δεν έχει να κάνει με την τηλεόραση και με όλο αυτό που δεν προβάλλεται. έχει να κάνει με αυτό που εξυπηρετεί το σύστημα από εκείνη τη φάση και μετά. Ναι, Οπότε, μάλιστα. Ο κόσμος λοιπόν σε έμαθε και σε αναγνωρίζει από το Voice. Ωστόσο όμως, αυτή η διασημότητα που σου πρόσφερε το Voice και το κάθε talent show. Εντάξει, πια διασημότητα. Αυτό είναι λίγο. Δεν είναι διασημότητα. Διασημότητα, αυτό το λέω όπως έμαθα πολύ και σε αναγνωρίζει. Θεωρείς ότι είναι, ρε παιδί μου, πρόσκαιρο, ότι μπορείς να το διατηρήσεις? Γιατί σου δίνω λαβράκι αυτή τη στιγμή, μπορείς να τα εκμεταλλευτείς να πάμε πολύ μακριά, να βγάλεις πράγματα. Ωραία. Το Voice γενικότερα ήταν ένα show το οποίο εξυπηρετεί ουσιαστικά τη δισκογραφία αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Τη δισκογραφία που είναι στα περίπτερα. Και απευθύνεται σε ένα κοινό ηλικιακό μέχρι τα 15. Βαριά 17. Βαριά 17 με πολύ λίγες εξαιρέσεις, έτσι. Ναι. Αυτό. Εμένα αυτός ο κόσμος προς το παρόν ούτε του χώρου μου είναι, ούτε του ήθους γενικότερα. Ναι, να σε ακούσει, να σε έρθει στα live σου κτλ. Ναι. Κατάλαβα. Εντάξει, τώρα το να λέμε ότι, για παράδειγμα, εγώ αυτό λέω και στα παιδιά που μου στέλνουν μηνύματα στο Facebook και πάνε τώρα στο Voice. Για το ότι μπήκατε εκεί πέρα δεν σημαίνει τίποτα. Αν δεν έχετε ετοιμάσει από πριν το τι θα κάνετε, να ξέρετε πού θα βαδίσετε μετά, άμα πας στην τύχη, τσάμπα πήγες για μένα. Πρέπει να έχεις σχέδιο. Να έχεις τις βάσεις σου, να σου δώσει ένα πάτημα. πάτημα. Να έχεις τις βάσεις σου, τις γνωριμίες σου, δηλαδή εγώ το ότι παίζω σε μαγαζιά είναι γιατί είχα ήδη ένα κύκλο από πριν. Δεν είναι ότι με αρχίσαν να παίρνουν ένα μαγαζιά τηλέφωνο και με λένε θα έρθεις. Όχι. Θέλει μελέτη, θέλει μυαλό, θέλει συγκρότηση γενικότερα. Μάλιστα.
Πριν 2 μήνες περίπου κυκλοφόρησε και η διασκευή του John the Revelator, ολοκληρωμένο με βίντεο κλιπ, που συμμετέχει και η Ιφηγένεια Άτκινσον, επίσης γνωστή από το Voice. Βγήκε μια πάρα πολύ. Και πρωταγωνιστή ο Πάνος Βιτζιλέος, δεν το αναφέρει κανένας αυτό. Το έχω στην επόμενη ερώτηση, θέλω να σας ενημερώσω. Είναι στην επόμενη ερώτησή μου. Και βγήκε μια πάρα πολύ ωραία δουλειά. Θύμιζε Ταραντίνο, Τζάνκο. Ναι, ήταν λίγο πιο. Βασικά, επειδή γενικότερα είμαστε όλοι σε αυτή τη φάση. Και το δεύτερο βίντεο κλιπ που θα βγει κοντά, σχεδιάζουμε, τουλάχιστον η παραγωγή λέει, να το κάνουμε prequel. Δηλαδή να είναι το πώς φτάσαμε σε αυτό το πάρτι στον Αχυρώνα κάπου στην Αμερική. Ναι. Και για ποιο λόγο γίνανε όλα αυτά και για ποιο λόγο με φάγανε. Σε φάγανε εκεί πέρα στο αυτοκίνητο με το μπουκαλάκι σου. Θέλουμε να το δείξουμε στο δεύτερο βίντεο κλιπ. Τι έγινε πριν για να φτάσουμε εκεί, λοιπόν. Πάρα πολύ ωραία. Ναι, ελπίζω να είναι ενδιαφέρον και να το δει ο κόσμος. Θα έχει επίσης το κοινό, πιστεύουμε. Λοιπόν, όπως λέγαμε τώρα λοιπόν για το John the Revelator, συμμετέχει όπως μας είπες και ο Πάνος Βιτζιλέος στα γυρίσματα, είναι και αυτός πρωταγωνιστής. Μεγάλη μορφή. Ηθοποιός τεράστιος. Θεός, εντάξει. Τα χαιρετίσματά μας θα δώσουμε. Λοιπόν, επίσης με τον Πάνο συνεργάζεσαι, έχουμε δει και σε live σου. Ναι, παίξαμε και το καλοκαίρι στο φεστιβάλ μαζί. Και στην Πάτρα. Ήταν μήνυμα και δεν μας ενδιαφέρει. Και στην Πάτρα και στη Σάμο. Στην Κύπρο ήσουν μόνος σου, νομίζω. Στην Κύπρο, ναι, κατεβήκαμε σαν soundbar. Πλέον οι soundbar δεν υπάρχουν, είναι sober. Είναι sober. Τώρα πάνω σε αυτό, με τον Πάνο και την Ιφηγένεια, ήταν μια υπόδειξη της παραγωγής ή εσείς γνωριστήκατε, νιώσατε πιο κοντά και. Όχι, ποια υπόδειξη παραγωγής, ο καθένας κάνει επιλογές. Δηλαδή με τον Πάνο και με την Ιφηγένεια, μουσικά ήμασταν κοντά. Είναι λογικό να υπήρχε συνεργασία. Και φιλικά ταιριάξαμε. Αυτό εννοούσα. Δηλαδή φιλικά ταιριάξα και με την Κατερίνα Τηλιόλιου. Που ξεκίνησε πιο ροκ και μέσα στο παιχνίδι. Αλλά μετά εξελίχθηκε λίγο πιο pop. Εντάξει, ναι, αυτό είναι δικαίωμα του καθενός. Δεν καθένας το πώς μπορεί να διοριστεί. Αλλά σε αυτή τη φάση τώρα, ας πούμε. Ταιριάζει καλύτερα με αυτό. Πιο πολύ δεν θα μπορούσα να συνεργαστώ με την Κατερίνα τώρα. Ναι. Αργότερα ίσως. Εγώ έχω μπει στο πολύ σκληρό κομμάτι. Βεβαίως. Μάλιστα. Ωστόσο, σήμερα είσαι εδώ για να μας παρουσιάσεις το Sober. Θέλω να μας πεις 2 λόγια για το συγκρότημα. Θα παρουσιάσουμε 2 κομμάτια από το EP που βγαίνει τώρα το Φλεβάρι, σε πρώτη φάση. Μέχρι το τέλος του καλοκαιριού, ελπίζουμε να το βγάλουμε πριν το καλοκαίρι ολοκληρωμένα το δίσκο. Η στίχη είναι δική μου, η μουσική είναι του κιθαρίστα, του Χρήστο Κουτσαντά. Βασικά μαζί το δουλεύουμε και τα δύο. Και ελπίζω να αρέσει στο κοινό γενικότερα. Κινείται στα μονοπάτια του Stoner και του Southern Rock γενικότερα. Το οποίο έχει δυνατή σκηνή στην Ελλάδα, πάει πάρα πολύ καλά. Όσο πάει ανεβαίνει και αυτό είναι πολύ καλό για μας. Δηλαδή υπάρχουν μπάντες όπως είναι μπάντες που υπάρχουν χρόνια, έτσι. Planet of Zeus, Night Stalker, 1000 Mods. Υπάρχει πάρα πολύ υλικό, το οποίο εξάγεται κιόλας. Δεν είναι τυχαίο που η μόνη μουσική που εξάγει η Ελλάδα αυτή τη στιγμή είναι αυτή. Δεν είναι ούτε pop, δεν είναι τίποτα άλλο. Μόνο το rock πουλάει έξω στην Ελλάδα. Από την Ελλάδα. Θέλουμε να μας πεις αυτή την ωραία την ατάκα που έχεις για το rock, για το εξωτερικό που έλεγες κάτι που ήμασταν νυφάλιοι, εμείς ήταν νυφάλιοι. Είχα δώσει μια συνέντευξη στο Rock Greece. Τα οποία παιδιά είναι φοβερά, εκεί που το δουλεύουν, κάνουν καταπληκτική δουλειά. Είχα πει αυτό, ότι η Ελλάδα το μόνο που μπορεί να εξάγει στη μουσική όσο αφορά το παγκόσμιο μουσικό στερέωμα και το κάνει καλά είναι η rock και η metal. Μόνο αυτό έχουμε καταφέρει να βγάλουμε προς τα έξω. Προς το εξωτερικό. Θεωρώ ότι το ελληνικό rock έχει πολλά να δώσει. Το αγγλόφωνο ελληνικό, γιατί απευθυνόμαστε σε ένα κοινό υποτίθεται πανευρωπαϊκό, παγκόσμιο. Αναγκαστικά. Εντάξει, τώρα μην μας ακούνε και νομίζουν ότι έχουμε ψωνιστεί κιόλας, αλλά εντάξει, λέμε ότι προσπαθούμε προς τα εκεί. Όπως κάνουν και όλοι οι άλλοι πριν από εμάς. Και είχα πει ότι εγώ το μόνο που θέλω είναι να βάλω κι εγώ ένα λιθαράκι σε όλη τη δουλειά που έχουν κάνει οι προηγούμενοι. Αυτό. Ο δρόμος είναι μακρύς, έχουμε να δώσουμε πολλά, αλλά θα πηγαίνουμε νυφάλιοι. Αυτή η ατάκα ήταν, αυτή που μου άρεσε πάρα πολύ ωραία. Πώς δέθηκες με την μπάντα, πώς γνώρισες τα παιδιά? Με τον κιθαρίστα που είναι και κουμπάρος μου. Αποκλειστικές πληροφορίες εδώ στα Λαμία Έξοδος, κυρίες και κύριοι. Καταρχάς, ο κουμπάρος μου ήταν εδώ στη Λαμία φοιτητής πάρα πολλά χρόνια. Ξέρουμε και αυτό. Το ξέρεις. Το προφίλ της στο Facebook τι το έχει, ανοιχτό, δεν το έχει. Τι νομίζω ότι κάνουμε? Όλοι τους ψάχνουμε. Έλα να σου πω εδώ τι μου λένε για σένα. Ναι, είμαστε φίλοι από πριν από τα φοιτητικά μας χρόνια και δύο.
παλεύαμε με τη μουσική πάρα πολλά χρόνια, δεν στεριώναμε με κανέναν. Βρήκαμε αυτά τα δύο τα παιδιά πριν από ένα χρόνο, 1,5 και είπαμε να κάνουμε μια δουλειά. Και ταιριάξατε. Προς το παρόν, ναι, μέχρι στιγμής πάει καλά, βγαίνει. Πάρα πολύ ωραία. Βέβαια, εκτός από το γεγονός ότι ήθελες να μας παρουσιάσεις το Sober σήμερα, θα παρουσιάσεις και το πρώτο σου κομμάτι του EP που είπες. Το πρώτο κομμάτι των Sober, γενικότερα. Σε μουσική του Χρήστου Κιτσαντά και στίχους δικούς σου. Πόσο εύκολα γράφεις, έχεις μαζέψει αρκετό υλικό, θα δούμε κάποιο δίσκο, μας είπες πριν κάτι για το 2015, για κάποιο δίσκο. Μέσα στο 2015 ελπίζουμε να κυκλοφορήσει όλος ο δίσκος. Σίγουρα θα κυκλοφορήσει το EP, δηλαδή 4 κομμάτια θα βγουν μέσα στο 2015. Η ερώτηση ήταν το πώς γράφω, αν έχω υλικό συγκεντρωμένο. Πόσο εύκολα γράφεις, ναι, επειδή ξέρω εγώ έχεις έμπνευση συχνά ή κάθεσαι και παιδεύεσαι με τις ώρες εκεί. Αυτό το πράγμα είναι άμα σου έρθει. Άμα σου έρθει, βγήκε, δηλαδή μέσα σε 10 λεπτά. Επομένως, δεδομένης της όλης κατάστασης, όλη μέρα στο τρέξιμο από εδώ, από εκεί, με τα live. Όλη μέρα, μήνες ολόκληρους. Αυτό, όλη μέρα, μήνες ολόκληρους και τώρα κτλ. Προλαβαίνεις και έχεις ελεύθερο χρόνο για την οικογένειά σου, τη γυναίκα σου, τους φίλους σου. Η αλήθεια είναι ότι τον τελευταίο χρόνο. Δύσκολα. Ναι, δηλαδή, καθότι μένω και με την οικογένεια Κεφαλονιά, ο χρόνος που περνάω είναι πολύ λίγος και προσπαθώ όσο πιο πολύ μπορώ να είναι ποιοτικός. Δηλαδή, μέσα στο μήνα με 10 μέρες ας πούμε στο σπίτι μου και φροντίζω αυτές οι 10 μέρες να είναι για την οικογένεια και να μην κάνω κάτι άλλο. Ελπίζω στο μέλλον να πάνε καλύτερα τα πράγματα. Τουλάχιστον έχω κατανόηση και υπομονή από τη γυναίκα. Ακόμα το παλεύω. Ακόμα, εντάξει, έτσι κι αλλιώς εκείνη ήταν που σε όθησε κατά κάποιο τρόπο. Καλά να πάθεις τελείως. Έβαλε το χεράκι της, έβαλε το χεράκι της. Επομένως μάλιστα. Τα ήθελε. Με τους φίλους σου προλαβαίνεις, εντάξει, με την οικογένεια βρίσκεις λίγο χρόνο, αναγκαστικά είναι οικογένεια. Στους φίλους σου τώρα ξέρω εγώ, κάνα ποτάκι, που και. Κοίταξε να δεις. Εξαρτάται το τι λες φίλους. Τους δικούς σου. Τα αδέρφια και οι κολλητοί μου είναι μες στην πάντα. Οπότε περνάω το χρόνο μου μαζί τους. Επομένως έχεις λύσει. Οι παιδικοί μου φίλοι, οι κολλητοί που έχω, ας πούμε, γιατί εγώ μεγάλωσα Ελευσίνα και Μεγάλο Πεύκο, όποτε περνάω από τα μέρη εκεί να βλέπω και τις φίλες. Γιατί είμαι πάντα στον δρόμο. Δηλαδή ένα καφέ θα προλάβω να πιω. Αν μιλάς για προσωπικό χρόνο, για μένα, όχι δεν υπάρχει. Μάλιστα. Και για να κλείσουμε και κάπου εδώ, να μην σε κουράζουμε κιόλας, θέλουμε να μας πεις ποια είναι τα μελλοντικά σου σχέδια, τι υπάρχει τώρα στο μέλλον μετά το 2015. Μέχρι και το καλοκαίρι, όπου το καλοκαίρι θα πάμε σε πολλά φεστιβάλ σε όλη την Ελλάδα. Έχουμε εμφανίσεις τώρα το χειμώνα στα πλαίσια του Μαγαλιός Presents Sober, όπου θα παίξουμε τώρα, δηλαδή σήμερα κλείνουμε τον πρώτο κύκλο της κεντρικής ας πούμε Ελλάδας. Μετά έχουμε Θεσσαλονίκη, Βόρεια Ελλάδα γενικότερα, μέσα στο Γενάρη-Φλεβάρι. Θα κατέβουμε άλλη μια φορά Κύπρο. Σύντομα είναι η δεύτερη φορά που κατεβαίνουμε. Για να κατέβει το καλοκαίρι σε live. Είχαμε κατέβει τέλη Αυγούστου. Παίξαμε Λάρνα, Καλεμεσό και Πάφο. Ήταν πολύ ωραία στην Κύπρο. Περάσαμε καταπληκτικά. Ο δίσκος ο οποίος και το EP είναι να βγει τώρα στις αρχές του χρόνου και ο δίσκος σε γενικές γραμμές που ελπίζουμε να βγει μέσα στο 15 ολοκληρωμένος. Άρα τον περιμένουμε στο 15 τώρα, αρχές, μέση, τέλος. Το επόμενο βίντεο κλιπ το οποίο θα γυριστεί και αυτό τώρα μέσα στο 15. Εντάξει, νομίζω ότι βάλαμε αρκετά. Εντάξει, πάρα πολύ ωραία. Να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήσουν σήμερα εδώ. Εγώ ευχαριστώ, παιδιά. Να ευχαριστήσουμε το Mist Music Bar Café που μας φιλοξένησε. Να το ευχαριστήσουμε. Και ιδιαίτερα τη Ράνια Φωνοπούλου που σε προσκάλεσε. Να είναι καλά η Ράνια και ελπίζω να περάσουμε όλη μια βραδιά. Καλή συνέχεια να σου ευχηθούμε στα σχέδιά σου και θα σε απολαύσουμε αργότερα. Okay. Ευχαριστούμε. Να είστε συντονισμένοι στο Λαμία Έξοδος.